Όταν με πήρανε τηλέφωνο, ήμουν τότε 17 στα 18, δεν έχω ταξιδέψει ποτέ, μένω στην Ίκια του Πειραιά, φτωχό παιδί. Και του λέω αυτού του ατζέντη, του λέω καθαριστήρια έχουν στην Πάτρα. Δεν ήξερα, δεν έχω ταξιδέψει ποτέ. Ένα πλήθαρο. Έρχομαι λοιπόν στην Πάτρα. Πήγαινα να τραγουδήσω μαζί με την Έλλη Γκίνη, είναι μια γυναίκα η οποία βοήθησε στην αρχή. Το μαγαζί λεγόταν τότε Ζουκ, στο Κούφι. Πήγαινα λοιπόν να τραγουδήσω, παιδιά. Δεν κουνιέται φύλλο από κάτω. Είτε βγήκα είτε δεν βγήκα. Δεν στάθηκα τόσο άσχημα. Να πάω λοιπόν μέσα στο καμαρί, λέω του Κούφι, Θεός χωρίς τον. Του λέω φεύγω. Μου λέει δεν πας πουθενά. Του λέω φεύγω, δεν γίνεται. Μου λέει αύριο. Θα μείνει, μου λέει ούτε λουλούδι και θα σε προσκυνάνε, θα σε παρακαλάνε. Μου λέει Πατρινιάκου, σου λέω. Έχω πέρα το ρούχα μου. Με πιάνει στην πόρτα και μου λέει η Τελικίνη, Γιώργο μου, θα σου πω ένα πράγμα. Η νύχτα γεννάει. Την επόμενη μέρα λοιπόν βγαίνω και έμεινα 3 χρόνια στην Πάτρα, δεν σας λέω τίποτα άλλο. Εγώ τραγούδαγα τα βράδια στα σκυλάδικα σε ένα καμόγελο κρυμμένος και πουλούσα μια καρδιά μικρού παιδιού και άδικα μες στα σκοτάδια λίγο φως αναζητούσα μια καρδιά μικρού παιδιού και άδικα μες στα σκοτάδια λίγο φως αναζητούσα. Μικρός ο κόσμος μου στα μέτρα μου ασήμαντος, πως θα γεννήσει μυστέρια ένα θαύμα, μια λεπτομέρεια μονάχα εγώ του σήματος, μια υποχρέωση η ζωή μου και ένα θαύμα, μια λεπτομέρεια μονάχα εγώ του σήματος, μια υποχρέωση η ζωή μου και ένα θαύμα. Για την Παλαιστιάνα και τα φίλους που μου έχουν μείνει. Σ' ένα υπόγειο της βάδης κλαριτζίτικο με ένα γαρίμαλο σταθή καρικατούρα της οδηγία να βρωμάει το σουλατζίτικο, η πελατεία σαυλωμένη απ' τη μαστούρα. Της οδηγία να βρωμάει το σουλατζίτικο, η πελατεία σαυλωμένη απ' τη μαστούρα. Και την απελή να πει κάτα της κυρπήματα και ο γέρος σου διορείς προκάτω παραστατήματα και δουλειά μεταφράζεις το πλήθο σου. Διορείς προκάτω παραστατήματα και δουλειά μεταφράζεις το πλήθο σου. Εγώ τραγούδαγα τα βράδια στα σκυλάδικα